Γεια σας φίλοι μου, από σήμερα θα με βλέπετε σε αυτό το κανάλι, θα μαγειρεύω, θα σας δείχνω διάφορα πράγματα που θα ράβω, θα ζωγραφίζουμε πέτρες και γενικά θα κάνουμε πολλά ωραία πράγματα. Σήμερα θα φτιάξουμε γεμιστά. Όπως βλέπετε έχω καθαρίσει τις ντοματούλες και τις πιπεριές και καθαρίζω μία τελευταία για να δείτε πώς την κόβω. Τη γυρίζω, βάζω το μαχαίρι και κόβω το χοντρό που έχει εδώ το κοτσανάκι. Το γυρίζω από την άλλη μεριά και το ανοίγω. Αδειάζω τις τα πράσινα σπόρια και βγάζω από μέσα αυτό που έχει το οποίο το λιώνω το οποίο το λιώνω με το blender. Στο blender έχω βάλει όλα τα ντοματάκια, το εσωτερικό της ντομάτας, ένα κρεμμύδι, μία στελίδα σκόρδο και τα έχω λιώσει. Έχω ρίξει επίσης δυόσμο, βασιλικό και λίγο μαϊντανό. Και τώρα θα προσθέσω τα υπόλοιπα υλικά. Για κάθε ντομάτα, σε όλες τις ντομάτες θα ρίξουμε μέσα από λίγη ζαχαρίτσα για να μην ξυνίζουνε. Από ό,τι βλέπετε πέφτει πάρα πολύ λίγη σε όλες τις ντοματούλες μέσα, γιατί είναι για να μην ξυνίζουνε, και ρίχνουμε και λίγο μέσα εδώ στο μείγμα μας. Έχω πλύνει το ρύζι, περίπου μία κουταλίτσα για κάθε μεγάλη ντομάτα. Αν χρειαστεί θα βάλω λίγο ακόμη και θα το βάλω και αυτό μέσα εδώ στο μείγμα. Και έχουμε καθαρίσει και 2 πατατούλες. Ίσως να χρειαστεί λίγο ριζάκι ακόμα να βάλω. Τώρα θα ρίξουμε μέσα ρίγανη, λίγη ρίγανη, πιπέρι, μπόλικο γιατί είναι ωραία, κόκκινη πιπεριά γλυκιά που μου την έχει φέρει και η κόρη μου από τη Βουδαπέστη και είναι πάρα πολύ ωραία, μα πάρα πολύ ωραία, και αλάτι. Και θα ρίξουμε και λάδι. Θα τα ανακατέψουμε και θα γεμίσουμε τα γεμιστά που έχουμε. Θα βάλω λίγο ακόμα ριζάκι γιατί μου φαίνεται ότι είναι λίγο. Το ρύζι πάντα να το πλένετε γιατί έχει πολλά, εκεί που βρίσκεται μέσα στις αποθήκες, έχει πολλές σκόνες. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι για να αρχίσουμε να γεμίζουμε τα γεμιστά. Φέρω μία κουταλίτσα. Λοιπόν, από ό,τι βλέπετε γεμίζουμε καλά τις ντομάτες μας. Θα γεμίσουμε και τις πιπεριές και θα βάλουμε και λίγο, και αν περισσέψει ρύζι θα το βάλουμε κάτω. Είναι πολύ ωραίο αυτό το ριζάκι να μένει. Λοιπόν, βάζουμε και στις πιπεριές μας. Αν θέλετε εσείς γεμίζετε και μελιτζάνες και κολοκυθάκια, ό,τι αρέσει στον καθένα. Και επίσης αν θέλετε βάζετε και κιμά. Εμείς σήμερα τα έχουμε κάνει χωρίς κιμά. Δεν είχαμε και τα κάναμε έτσι, είναι ωραία να τρώσει καμιά φορά να είναι σκέτα. Ίσα ίσα έφτασε ο κιμάς, είναι έτοιμα. Ο φούρνος μας είναι, τον έχω ζεστάνει, είναι προθερμασμένος.
Λοιπόν, αυτό είναι αγαπητοί μου φίλοι. Τώρα θα βάλω και λίγο, θα κόψω λίγο τις πατάτες και θα είναι έτοιμα. Και καλό ψήσιμο και καλή μας όρεξη. Γεια σας.